Το πρόγραμμα αυτό δεν ήταν απλώς μια σειρά από ταξίδια. Ήταν μια συνειδητή επιλογή του σχολείου μας να επενδύσει στην πρόληψη. Στόχος μας ήταν να αποκτήσουμε γνώσεις και να έρθουμε σε επαφή με πρακτικές που θα μας επιτρέψουν να ξεφύγουμε από τις παραδοσιακές μεθόδους και να υιοθετήσουμε μια ολιστική στρατηγική για την αντιμετώπιση του εκφοβισμού. Ο τελικός σκοπός είναι, αξιοποιώντας την τεχνολογία και ενισχύοντας τη συναισθηματική νοημοσύνη, να κάνουμε το σχολείο μας έναν ασφαλή χώρο για όλους και όλες μας.
Ευτυχώς. Εγώ είμαι κοντός. Χωράς παντού. Εγώ είμαι ψηλός. Κρέμασε την εικόνα. Εγώ διαβάζω πολύ. Γι' αυτό θα προκόψεις. Εγώ δεν θα καταλαβαίνω τα μαθήματα. Ασχολείσαι με αυτό που σου αρέσει. Εγώ είμαι Ξανθιά. Αρέσει σε όλα τα αγόρια. Εγώ είμαι μελαχρινός. Έχει σούπερ μαύρισμα. Εγώ φοράω γυαλιά. Έχεις 4 μάτια. Εγώ δεν φοράω γυαλιά. Για να θαυμάζουμε τα μάτια σου, μωρό μου. Εγώ είμαι αθλητικός τύπος. Αχ, τι ωραίο σώμα. Εγώ όμως δεν είμαι αθλητικός. Είσαι όμως γλυκός. Εγώ είμαι πολύ αδύνατος. Θα γίνεις μανεκέν. Εγώ είμαι γηματούλα. Γι' αυτό μ' αρέσεις, Νταροντάνα μου. Εγώ είμαι Έλληνας. Κι εγώ είμαι Ρώσος. Κι εγώ είμαι Πόντιος. Να λελεύωσαι. Είμαστε διαφορετικοί. Ευτυχώς. Στα σχολεία γίνεται χαμός και παίζουν όλοι ξύλο στο προάβλιο συνεχώς. Τα αγόρια μεταξύ τους για πράγματα απλά, αλλά και τα κορίτσια μπαίνουν μέσα στο καβλά. δεν παίρνουνε χαμπάρι οι καθηγητές και οι ταΐδες βγαίνουν και κάνουνε ζημιές. Κι αν είσαι εσύ το θύμα, εγώ θα είμαι εκεί Για να σε βοηθάω στη δύσκολη στιγμή. Αμόργελα, μη φοβάσαι τα όνειρά σου να θυμάσαι. Μη μου λες πως δεν μπορείς, προσπάθησέ το και θα δεις. Αμόργελα, μη φοβάσαι τα όνειρά σου να θυμάσαι. Μη μου λες πως δεν μπορείς, προσπάθησέ το και θα δεις. Φοβάσαι να μου πεις αυτό που σου συμβαίνει, Μα μην τα αφήνεις μέσα σου, ο πόνος παραμένει. ίσως να νομίζεις εγώ πως δεν πονάω. Κουράζω κάνε φίλε μου, εγώ κοντά σου θα είμαι. Κι όλες τις δυσκολίες σου μαζί θα τις περνάμε. Θα είμαι πάντα εδώ, κι ας είσαι από τα ξένα. Αμόργελα, μη φοβάσαι τα όνειρά σου να θυμάσαι. Μη μου λες πως δεν μπορείς, προσπάθησέ το και θα δεις. Αμόργελα, μη φοβάσαι τα όνειρά
Ξεκινώντας αυτό το ταξίδι με το Erasmus Plus, η πρώτη μας διαπίστωση ήταν ότι ο σχολικός εκφοβισμός δεν είναι ένα πρόβλημα που λύνεται μόνο μέσα στην τάξη. Η θεωρητική βάση στην οποία στηριχτήκαμε ονομάζεται Whole School Approach, ολιστική σχολική προσέγγιση. Για να προλάβουμε το bullying δεν αρκεί μια απλή ομιλία. Πρέπει να εμπλακούν όλοι, οι μαθητές ως ενεργοί παρατηρητές, εμείς οι εκπαιδευτικοί, αλλά και οι γονείς. Στόχος δεν είναι πια μόνο η καταστολή και η τιμωρία, αλλά η δημιουργία μιας κουλτούρας αποδοχής, όπου το ίδιο το περιβάλλον του σχολείου ακυρώνει τις επιθετικές συμπεριφορές πριν καν εκδηλωθούν. Η προσέγγιση αυτή βασίζεται στην ιδέα ότι ο εκφοβισμός δεν είναι απλώς ένα πρόβλημα μεταξύ δύο μαθητών, αλλά ένα ζήτημα που αφορά την κουλτούρα ολόκληρου του οργανισμού. Τα βασικά της σημεία: συμμετοχή όλων, δάσκαλοι, μαθητές, διεύθυνση, διοικητικό προσωπικό, επιστάτες, οδηγοί των σχολικών, όπου υπάρχουν και φυσικά γονείς. Κοινή πολιτική. Το σχολείο θεσπίζει σαφείς γραπτούς κανόνες κατά του εκφοβισμού που εφαρμόζονται οριζόντια. Όλοι γνωρίζουν ποιες συμπεριφορές είναι μη αποδεκτές και ποιες οι συνέπειες. Εκπαίδευση του προσωπικού. Όλο το προσωπικό εκπαιδεύεται στο να εντοπίζει τα σημάδια του εκφοβισμού, ακόμη και στα πιο έμεσα, και να παρεμβαίνει άμεσα και σωστά. Ενδυνάμωση των παρευρισκομένων. Bystanders. Στόχος είναι να μετατραπούν οι μαθητές που παρακολουθούν ένα περιστατικό όπως σιωπηλοί θεατές σε άτομα που υποστηρίζουν το θύμα ή αναφέρουν το γεγονός. Βελτίωση του σχολικού κλίματος. Καλλιεργείται ένα περιβάλλον σεβασμού και αποδοχής της διαφορετικότητας μέσα από καθημερινές πρακτικές, ώστε η βία να μην θεωρείται φυσιολογική. Συνεχής αξιολόγηση. Το σχολείο χρησιμοποιεί ερωτηματολόγια ή συζητήσεις για να παρακολουθεί την έκταση του προβλήματος και να προσαρμόζει τη στρατηγική του, αντί να αντιδρά μόνο όταν συμβεί κάτι σοβαρό. Το φιλανδικό μοντέλο Kiva Program στηρίζεται σε 3 βασικούς άξονες: πρόληψη, παρέμβαση, παρακολούθηση και αξιολόγηση. Πρόληψη. Το πρόγραμμα εκπαιδεύει όλους τους μαθητές ώστε να αναγνωρίζουν τον εκφοβισμό, να αναπτύσσουν ενσυναίσθηση και να μην στηρίζουν τον θήτη ως θεατές. Περιλαμβάνει μαθήματα μέσα στην τάξη, ομαδικές δραστηριότητες, role-playing, ψηφιακά παιχνίδια και ασκήσεις. Παρέμβαση. Όταν εμφανίζεται περιστατικό bullying, ειδική ομάδα εκπαιδευτικών, Kiva Team, παρεμβαίνει άμεσα με σαφείς διαδικασίες, συζητήσεις με το θύμα και τον θήτη, ενεργοποίηση των συμμαθητών που μπορούν να υποστηρίξουν το παιδί που δέχεται εκφοβισμό και φυσικά συνεργασία του σχολείου και της οικογένειας. Παρακολούθηση και αξιολόγηση. Τα σχολεία κάνουν ετήσιες ανώνυμες έρευνες σε μαθητές και προσωπικό, ώστε να παρακολουθούν τη συχνότητα του bullying, το σχολικό κλίμα και την αποτελεσματικότητα των μέτρων. Το συγκεκριμένο μοντέλο δεν επικεντρώνεται μόνο στον θήτη και το θύμα, αλλά κυρίως στους παρευρισκόμενους μαθητές, bystanders. Η θεωρία του προγράμματος λέει ότι το bullying συνεχίζεται επειδή το κοινό το αποδέχεται ή το ενισχύει σιωπηρά. Άρα το πρόγραμμα προσπαθεί να αλλάξει τη συμπεριφορά ολόκληρης της ομάδας.
Στο ερώτημα ποιες είναι οι σύγχρονες μέθοδοι, οι εταίροι μας και η εμπειρία μας στο εξωτερικό μας έδειξαν ότι τα πιο ισχυρά όπλα είναι η βιωματική μάθηση. Αντί για θεωρίες, χρησιμοποιούμε το παιχνίδι, το θέατρο και την έκφραση μέσω της τέχνης. Αυτή η μέθοδος συναντά τους μαθητές εκεί ακριβώς όπου περνούν τον περισσότερο χρόνο τους, στον ψηφιακό κόσμο. Αντί να τους κάνουμε κήρυγμα, τους δίνουμε το ρόλο του δημιουργού. Μέσα από το πρόγραμμα είδαμε πως οι μαθητές χρησιμοποιούν εφαρμογές για να φτιάξουν δικά τους σύντομα βίντεο, podcast ή ψηφιακά κόμιξ με θέμα το bullying. Όταν ένας έφηβος μπαίνει στη διαδικασία να σκηνοθετήσει ή να γράψει το σενάριο για μια ιστορία εκφοβισμού, αναπτύσσει βαθιά ενσυναίσθηση, ενώ ταυτόχρονα το μήνυμα περνάει πολύ πιο εύκολα στους συμμαθητές του. Η μελέτη περιπτώσεων, case studies, είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία στα προγράμματα Erasmus+, καθώς μετατρέπει μια θεωρητική συζήτηση σε ρεαλιστική επίλυση προβλημάτων. Προσφέρει αποστασιοποίηση από το προσωπικό βίωμα. Οι μαθητές συζητούν για μια υποθετική ιστορία και όχι για ένα υπαρκτό πρόσωπο της τάξης. Έτσι μειώνεται η αμυντική στάση. Οι θύτες δεν νιώθουν ότι κατηγορούνται άμεσα και τα θύματα δεν νιώθουν εκτεθειμένα. Αναπτύσσει επίσης την κριτική σκέψη και τις αναλυτικές δεξιότητες. Οι μαθητές μαθαίνουν να εντοπίζουν τα πρώτα σημάδια πριν κλιμακωθεί η βία. Τα κίνητρα πίσω από τη συμπεριφορά του θύτη, π.χ. την ανάγκη να τραβήξει την προσοχή, ειδικά του προσωπικά προβλήματα. Και τέλος, τις συνέπειες στην ψυχολογία του θύματος. Ενδυναμώνει τον παρατηρητή. Οι περισσότερες μελέτες περιπτώσεων εστιάζουν στους τρίτους, τους συμμαθητές που βλέπουν αλλά δεν μιλούν. Οι μαθητές συνειδητοποιούν ότι η σιωπή είναι συνενοχή. Μέσα από το σενάριο αναζητούν ασφαλείς τρόπους με τους οποίους οι παρατηρητές θα μπορούσαν να είχαν παρέμβει για να αλλάξουν την ιστορία. Λειτουργεί ως ένας προσομοιωτής της πραγματικότητας. Οι μαθητές προτείνουν λύσεις και εξετάζουν τα αποτελέσματά τους σε ασφαλές περιβάλλον. Π.χ. αναρωτιούνται, αν το πούμε στον καθηγητή τι θα γίνει. Έτσι, χτίζουν ένα έτοιμο πλάνο δράσης για την πραγματική ζωή. Τέλος, καλλιεργεί πολυδιάστατη ενσυναίσθηση. Αναγκάζει τους συμμετέχοντες να δουν την ιστορία από όλες τις πλευρές. Μέσα από ερωτήσεις του τύπου «Τι πιστεύετε ότι νιώθει η μητέρα του θύματος» ή «Γιατί οι φίλοι του θύτη τον ακολουθούν», οι μαθητές κατανοούν ότι το bullying είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο με πολλά επίπεδα και όχι μια απλή διαμάχη δύο παιδιών. Η αποκαταστατική δικαιοσύνη στο σχολικό περιβάλλον είναι μια φιλοσοφία που εστιάζει στην αποκατάσταση των σχέσεων και της ζημιάς που προκλήθηκε από το bullying, αντί για την απλή επιβολή τιμωρητικών ποινών όπως οι αποβολές. Τα βασικά σημεία της μεθόδου. Εστίαση στη ζημιά. Αντί για το ερώτημα ποιος κανόνας παραβιάστηκε και ποια είναι η τιμωρία, εξετάζει ποιος πληγώθηκε και τι χρειάζεται για να επανορθωθεί η ζημιά. Ανάληψη ευθύνης.
Ο θήτης κατανοεί τον αντίκτυπο των πράξεών του και αναλαμβάνει ενεργά την ευθύνη να επανορθώσει. Ενδυνάμωση του θύματος. Το θύμα αποκτά φωνή, εκφράζει τα συναισθήματά του και συμμετέχει στη διαδικασία της ίασης. Βασικές πρακτικές και εργαλεία. Κύκλοι αποκατάστασης. Δομημένες συζητήσεις σε κύκλο μεταξύ μαθητών, εκπαιδευτικών και γονέων, όπου όλοι μιλούν ισότιμα, με στόχο τη δημιουργία ασφαλούς κλίματος και την επίλυση προβλημάτων. Συνέδρια αποκατάστασης. Επίσημες συναντήσεις, όπου το θύμα, ο θήτης και υποστηρικτικά πρόσωπα συζητούν το περιστατικό και συμφωνούν σε ένα γραπτό πλάνο επανόρθωσης. Αποκαταστατικές ερωτήσεις. Ερωτήσεις που καθοδηγούν τη συζήτηση, όπως τι συνέβη, τι σκέφτηκες εκείνη τη στιγμή, ποιος επηρεάστηκε από αυτό και τι πρέπει να γίνει για να διορθωθούν τα πράγματα. Αυτή η μέθοδος βασίζεται σε μια μεγάλη αλήθεια. Οι μαθητές που δέχονται bullying σπάνια θα μιλήσουν πρώτα σε έναν καθηγητή ή έναν γονέα. Θα το πούν στο φίλο τους. Με το peer mentoring εκπαιδεύουμε τους ίδιους μαθητές, συνήθως μεγαλύτερων τάξεων, να γίνουν οι μέντορες και οι προστάτες των νεότερων. Μαθαίνουν πώς να ακούν χωρίς να κρίνουν, πώς να εντοπίζουν τα σημάδια της απομόνωσης στην αυλή και πώς να χτίζουν μια γέφυρα εμπιστοσύνης ανάμεσα στα παιδιά και τη διεύθυνση του σχολείου.